Άντε, τι μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, για να δέντρο που είναι στην αγάπη, μην ξεκινάμε. Όχι, σε κάτω. Σε κάμπο. Σε ένα κάμπο. Αλήθεια, τι, το λέω. Λέει, εδώ θα κάνω. Λοιπόν, κάποτε ήταν ένας κάμπος. Ένας μεγάλος πράσινος κάμπος. Ως εκεί που φτάνει το μάτι σου. Όπως τόσοι και τόσοι στον κόσμο. Μόνο που εκείνος ο κάμπος διέφερε από τους υπόλοιπους τους συνηθισμένους, που συναντάς παντού σε διάφορα μέρη της γης. Και αυτό επειδή ακριβώς στη μέση του υπήρχε ένα δέντρο. Ένα δέντρο με βασικές ρίζες. Καιρό κορμό, δυνατά κλαδιά, πυκνό πράσινο φύλλο. Ένα μεγάλο όμορφο δέντρο. Μόνο του. Συνήθως τα δέντρα είναι πολλά μαζί και φτιάχνουν ένα δάσος. Είσαι παρέα και φτιάχνουν μια κοιτάδα. Μια πυκνή ομάδα δέντρων, δηλαδή. Αλλά εκείνο το δέντρο, κατά μεσής του κάμπου, περισσότερο θύμιζε βαρκούλα που πλέει μεσοπέλαγα, οδηγημένη από τι λέει, καλόπνοους ανέμους. Δεν θα το πει τόσο το γυαλί. Δεν ήταν, προσπαθώ να την έχεις πει ότι δεν φορά γυαλιά, δεν νομίζω το καταφέρω. Δεν ήταν λίγες οι φορές που μέσα από τον κάμπο, τον δρόμο που είχε φτιαχτεί για να περνούν οι άνθρωποι, κοντοστέκονταν και ζητούσαν. Τι όμορφο, ένα πράσινο κάμπο. Και μέσα στη μέση ένα δέντρο ονομασιασμένο. Τι μελαγχολικό, ένα τεράστιο κάμπο και μέσα στη μέση ένα δέντρο μοναχό. Αυτά περίπου έλεγαν οι άνθρωποι και περνούσαν. Το δέντρο φυσικά έμενε εκεί. Ένα και μόνο δέντρο είναι που έκανε εκείνο τον κάμπο ιδιαίτερο. Αυτό που έκανε εκείνο το δέντρο ξεχωριστό ήταν η μοναξιά του. Το χειμώνα σκεπασμένο από το χιόνι μυθιζόταν σε ένα γλυκό λευκό ύπνο δίκοσόλερα. Την άνοιξη ξυπνούσε και φυσούσε αχώρταγα και ρουφούσε. Μπράβο! Και ρουφούσε αχώρταγα την βροχούλα μέσα από τις ρίζες του. Και με νέα διάθεση κουμπούγιαζε και γέμιζε φρέσκα πράσινα φύλλα και χρωματιστά λουλούδια. Το καλοκαίρι φτιάχνει τον ενοχελικά τα κλαδιά του και έκανε ηλιοθεραπεία, φιλοκίζοντας όσο ήλιο του περίφερε για τις σκοτεινές μέρες που ακολουθούσαν. Και το φθινόπωρο άφηνε τη μελαγχολία της βροχής να παρασύρει μαζί με τις άλλες από τη χρυσοκόκκινα φύλλα του. Μόνη του στροφιά κάτι μικρά σκουλικάκια και κάπτες που του γαργαλούσαν τις ρίζες, τον κορμό και τα κλαδιά. Κάποιες φορές του κρατούσε στη στροφιά το τραγούδι του αέρα. Αλλά ο αέρας είναι αλλοπρόσαλο. Φυσικά ήταν και τα πουλιά. Μόνο τα θέλετα πάντα εκεί τις νύχτες, καρφωμένα στο φόνο του ουρανού. Κάθε νύχτα το δέντρο κοιτούσε τα φωτάκια τους, κρυφάθηκε τον ανούρισμά τους. Μπορεί να μην το καταλάβει το τραγούδι τους, αλλά όπως για να το κάνει ήταν μια γλυκιά πανηγυριά. Και η ζωή δηλούσε και το δέντρο κατά μεσής του μεγάλου κάμπου. Συντροφιά δεν είχε, μόνο τη μοναξιά του, που πια δεν είχε θρυλή. Γιατί όπως τόσα και τόσα πράγματα στον κόσμο, έτσι και η μοναξιά του. Μαθαίνεται, συνεχίζεται κι αυτή. Έτσι περνούσε ο καιρός, έτσι ο καιρός περνούσε. Ήρθε μια μέρα που όλα άλλαξαν. Μια μέρα όμορφη, ηλιόλουστη. Ίσως η πρώτη του καλοκαιριού. Απρόσπιστο και από το πουθενά, ήρθε και έκανε στα κλαδιά του ένα φυλάκι. Που μόλις πριν από λίγο καιρό είχε βγει από τα πόδια. Μόλις που είχε μάθει να πετάει. Ενθουσιασμένο από τη ζωή, τη φίλησε χαρούμενα, να γουδούσε για όλα όσα πρωτογνώριζε. Το δέντρο σιωπηλό άκουγε το τραγούδι. Και ξαφνικά το πουλάκι σταμάτησε να τραγουδάει και ρώτησε το δέντρο με απορία. Είναι πολύ μεγάλος ο κόσμος. Το δέντρο σκέφτηκε για λίγο και έπειτα είπε. Έτσι φαντάζομαι. Όμως δεν ξέρω με σιγουριά να σου πω. Για το μόνο που είμαι σίγουρος είναι για το χώμα που είμαι φυτρωμένος. Για τον κάμπο που είναι ολόγυρά μου και για τον ουρανό που είναι από πάνω. Το πουλάκι κοίταξε έξυπνο το δέντρο. Δηλαδή δεν έχει φύγει ποτέ από εδώ. Το δέντρο γέλασε με την άγρια της περιβαλλοντικής του. Εγώ δεν έχω φτερά όπως εσύ. Αντίθετα, έχω ρίζες που με κρατάνε δεμένο στο χώμα. Σε κρατάνε δεμένο. Τα μάτια του πουλιού είχαν ανοίξει διάβλακα από δρόμο. Και θα ήταν απέσιο κάποιος να είναι δεμένο και να μην μπορεί να πηγαίνει ελεύθερο όπου θέλει. Ναι, και σε έχουν έτσι δεμένο πολύ καιρό. Πού, από τότε που γεννήθηκα. Το πουλάκι ξεροκατάθηκε δύο φορές. Λες και ένα κουφούτσι μεγάλο που ήταν στο λαιμό. Και αφού ξεροκατάθηκε και μια τρίτη ρώτησε. Και πότε θα σε αφήσουν ελεύθερο οι ρίζες που να φύγεις. Δεν το γέλασε και πάλι την αφέλεια του λαιμού. Οπότε, θα με κρατούν στο χώμα και μια ζωή. Και είναι πολύ καιρό αυτό το μια ζωή. Ανάλογα. Πάντως, σε κάθε περίπτωση, αυτό που έχει σημασία είναι να έχει μια καλή, μια όμορφη ζωή. Είπε πολύ σοβαρά το δέντρο. Το πλάκι δεν καταλάβει τίποτα. Έχει να τα έχει καμένα.
κάθεται για αρκετή ώρα βίβλιο και σκεφτικό. Ούτε ένα κυτίδι, ούτε μια τρίλια. Και μετά άνοιξε το τεράστιο και πέταξε. Το δέντρο μελαγχολικό το κοιτούσε να κάνει στον ουρανό. Ούτε γι' αυτό είπα δύο. Όπως όλοι σκέφτηκε γραμμένο. Αλλά είπαμε, το είχε φτιάξει με η επόμενη μέρα έφερε μαζί της μια έκπληξη. Γιατί ευτυχώς η ζωή είναι γεμάτη μικρές ευχάριστες εκπλήξεις. Τα κλαδιά του δέντρου δεν έκανε πάλι εκείνο το μικροπουλί. Και ήταν τόσο ευδιάθετο. Καλημέρα. Μα, ξανάτε. Φυσικά, έχω να σου πω. Εμένα. Ήταν η σειρά του δέντρου να χωρίσει. Κανείς ως τώρα δεν έχει έξυπνο σκοπό να φτιάξει κουβέντα μαζί μου. Λοιπόν, το σκέφτηκα πάρα πολύ και έχω μια καλή ιδέα. Καλή ιδέα και ποιο πράγμα. Μα και το πρόβλημα με τις ρίζες, τι άλλο. Οι ρίζες μου δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Είναι βαθιές και ριζωμένες για ένα σκοπό. Το δέντρο στάθηκε πρόσφατη ημέρα. Όλα και όλα. Ήταν πολύ περίφανοι για τις ρίζες. Μα αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα. Τι λένε το σύνορα. Έλα μου, δεν τι λένε. Το δέντρο παραδέχτηκε τον εαυτό του ότι αυτό που είχε στο σπιτιρί του είχε αρχίσει να τον εκνευρίζει. Εσύ δεν μου είπες ότι αφού μένεις εδώ ριζωμένος εκεί δεν μπορείς να πας όπου θες. Ελεύθερο να ταξιδέψεις, να γνωρίσεις τον κόσμο. Το είπα. Αλλά δεν είναι απαραίτητο κακό κάτι τέτοιο. Εγώ γνωρίζω με άλλο τρόπο τον κόσμο. Ναι, αλλά είναι κρίμα. Έτσι είναι τα πράγματα. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Κι όμως, μπορούμε, σου λέω. Ξέρεις πόση ώρα το σκεφτόμουν. Και εκεί που σκεφτόμουν, τσου, πότε μια ιδέα. Α, ναι. Δεν λέει και λοιπόν να μάθω κι εγώ. Άκουμε προσεκτικά. Εσύ δεν μπορείς να φύγεις από εδώ, έτσι. Έτσι. Εγώ όμως, μπορώ. Εγώ πιστεύω. Μπορώ να πετάω. Να γνωρίζω τον κόσμο. Ό,τι λοιπόν βλέπω και μαθαίνω, κάνω την ιστοδηγούμε. Με αυτόν τον τρόπο θα είναι τώρα να συνέβεις εσύ μαζί μου. Μα είναι τόσο καταπληκτική ιδέα κατέληξε τον Μητροπολί και ενθουσιασμένο άρχισε να στεροκοπάει τριγύρω από το δέντρο που παρέμενε η αμύχα μου. Μα δεν σου ζήτησα κάτι τέτοιο. Δεν με πειράζει που δεν ξέρω περισσότερα για τον κόσμο. Μια ζωή εδώ στέκω. Έτσι γίνεται με τα δέντρα. Σημασία δεν έχει το μια ζωή. Αλλά. Α, μου δεν είναι η μονοσία που στρέφει στο μυαλό. Αλλά εσύ δεν μου είπε. Ξέχασε. Τι σου είπα. Μου είπε ότι σημασία έχει το να ζεις μια καλή, μια όμορφη ζωή. Το σκέφτεται και κατέληξε να οδεύει πολύ δίκαιο. Έπρεπε από δίκαιο, είπε το δέντρο και κουρδόθηκε. Εδώ τότε είμαστε σύμφωνοι. Με αυτόν τον τρόπο θα έχει μια ακόμα πιο όμορφη ζωή. Μα έκανε το δέντρο. Αλλά το πλάκι είναι ένα αφιλητικό. Έτσι θα γίνει, θα δεις τι ωραία που θα είναι. Τα λέμε σύντομα, είπε και πέρασε μακριά. Παιδιά, πώς θα τα βάλετε αυτοί μαζί τους. Είναι να μην πάρουν κάτι στο μυαλουδάκι τους όταν πέρασε το δέντρο. Όμως για πρώτη φορά δεν έγινε το μελαγχολικό, καθώς έβλεπε το πουλί να στεροκοπάει μακριά του και να κάνει τον ουρανό. Όλα έγιναν όπως είπε το πουλάκι. Κάθε μέρα εκείνο πετούσε στον ουρανό, τον γνωρίζει τον κόσμο και το τέλος κάθε μέρα, την όμορφη και μελαγχολική ώρα του διλινού, ερχόταν και καθόταν στα κλαδιά του δέντρου και με την γλυκιά παιδική φωνούλα του εξιστορούσε όλα όσα είχε δει και είχε μάθει. Και έτσι το δέντρο σιγά σιγά έβαζε να βλέπει τον κόσμο μέσα από τα μάτια του μικρού πουλιού. Να χαίρεται με τη χαρά του και να χαμογελάει μόνο και μόνο επειδή έβλεπε εκείνο να χαμογελάει και να είναι χαρούμενο. Σιγά σιγά εκείνο το άλλοτε μοναχικό δέντρο άρχισε να αισθάνεται ελεύθερο. Σαν να πετούσε με τα φτερά του μικρού πουλιού πάνω από τον κόσμο. Ένα δέντρο είναι φτερά. Έτσι αισθανόταν. Ένα δέντρο ευτυχισμένο. Γιατί η ευτυχία, όπως και ποιος άλλα πράγματα στον κόσμο, μαθαίνεται κι αυτή. Έτσι περνούσε ο καιρός και έτσι ο καιρός περνούσε. Παντάκι μετά είναι πιο φινόπωρο. Και μαζί του ξέρωσε μια μέρα που έλεγε ότι ζούσε μου κρίσω τα θυμωμένα. Ζούσε με τέτοια μανία, με τέτοια ορμή που ακόμη και δεν τραγούσε να ξεριζώσει. Όχι όμως το δέντρο κατά μισή του κάμπου, εκεί δεν κερδίζει δυνατέ. Πολύ βαθιά κομμένη πηγή. Εκείνο δεν θυμόταν τον αέρα. Και επειδή ο αέρας είναι αλλοπρόσωπο, όπως καθημερινά είχε ξεκινήσει να φυσάει, έτσι ξαφνικά σταμάτησε. Την επόμενη μέρα ήταν σαν να μην είχε φυσήξει ποτέ. Το δέντρο περίμενε με ανυπομονησία την επίσκεψη του θεωρητού αλυτάρου. Όμως μέρα πέρασε. Ήρθε το διλινό, ήρθε το βράδυ. Και το πουλάκι ήταν ένα. Κάτι θα πρέπει. Κάτι θα ξεχάσει ο Μητρούλιλα. Μονολογούσε το δέντρο που θα έπρεπε να μεταφυσικά την αγωνία του. Σίγουρα θα έρθει αύριο. Κατέληξε. Και με αυτή την ελπίδα πέρασε τη νύχτα. Όμως ήρθε το αύριο και πέρασε και αυτό. Στο πουλάκι πάλι δεν φάνηκε. Αν το δέντρο είχε πόδια, ύστερα, έπαιρνε τους δρόμους, τους ουρανούς, να ψάξει κάθε πιθανή γωνιά, κάθε πιθανή και απίθανη κρυψόνα για να το βρει. Αλλά δεν είχε ούτε πόδια, ύστερα, ρίζωση. Για πρώτη φορά στη ζωή του λοιπόν ήταν πολύ γι' αυτό.
την επόμενη μέρα σκεφτόταν μελαγχολικό την αυτούτη. Και όσο περνούσαν οι ώρες και πλησίαζε το δηλαδή του γυρό, τόσο μεγάλο να δουλεύει. Καθιστά πόσο σε κάτι που όλα τη θεωρούν είχε και άλλο τι προσπαθούσε ανάμεσα στα φόρτα του κάτω. Και δεν θέλω να μας άρεσε τη σκέψη ότι μπορεί να είναι μικρό πολύ. Αν ήταν όμως εκείνο, γιατί δεν πετούσε. Αγωνία μεγάλη έκανε το δέντρο να αναλυθεί από τις ρίζες μέχρι το τελευταίο φιλαράκι. Κάτι του είχε συμβεί, δεν υπήρχε άλλη εξήγηση. Και δυστυχώς πόσο δίκιο είχε. Ήταν πράγματι το μικρό πουλάκι. Αλλά σε πολλές αυτά χάρη. Οι θερούγες ήταν σχεδόν μαζιμένες. Και μάλιστα οι 9 ήταν σπασμένοι. Και εκεί στην κοιλίδα ότι υπήρχε μια μεγαλούτσικη πληγή που προσπαθούσε να κλείσει. Οι δικοί μου έφυγαν. Έπρεπε να ακολουθήσουν το ένστικτό του, να πάνε σε χώρε τη νέα. Μέρες προσπαθούν να έρθουν κοντά σου να με παρηγορήσει στι υπηρεσίε. Και φωνούν να το ακουγόταν σαν το πρόεδρο των φίλων. Τόσο σιγανή. Αν τα δέντρα έχουν καρδιά, τότε σίγουρα η καρδιά εκείνου του δέντρου λάγησε, βλέποντα την αξιοθρήνη την κατάσταση του μικρού κουλιού. Το μόνο που μπορούσε να κάνει για να το παρηγορήσει ήταν να του προσφέρει την πρωινή δροσιά που είχε μαζέψει στα φύλλα τη. Εκείνο ήρθε και σε δίσταση. Και μετά κούρνιασε στα κλαδιά του, όπως κουρνιάζουν τα παιδιά στην αγκαλιά της μάνας τους. Μετά από λίγες μέρες η πληγή είχε κλείσει και το θερό είχε αρχίσει να δένει. Αλλά το πουλάκι ήταν πολύ αδύναμο ακόμα. Όλες οι προσπάθειές του να πετάξει αποδείχθηκαν μάταιες. Ίσα που κατάφερε λιγάκι να θερουγήσει και πάνω που έπαιρνε ίσως ξανά βρήκε το χώμα. Αδύνατο να φύγει για τις χώρες τις δευτές. Το ταξίδι μεγάλο και κοπιαστικό. Αν φύγει θα πεθάνει. Πείτε το δέντρο βλέποντας την προσπάθειά του να πετάξει. Μα και αν μείνω θα πεθάνω, παραδέχτηκε απογοητευμένο το πουλάκι. Το ένστικτό του μέσα του του έλεγε ξεκάθαρα ότι τα αποδημητικά πουλιά δεν είναι φτιαγμένα από τη φύση να αντέχουν τους παγωμένους βοριάδες και τους λευκούς χειμώνες. Τότε ήταν στο μεγάλο ότι είναι η μεγάλη απόφαση. Όσο περνούσε από το χέρι του, εκείνος ο μικρός αλήτης του ουρανού δεν θα πέθαινε, επειδή έκανε τα απίθανα της ανάγκης, τα αδύνατα δυνατά. Θα έκανε τα πάντα για να τον σώσει. Έτσι και έγινε. Και ενώ το φθινόπωρο προχωρούσε, το δέντρο, αν και φθινόπωρο, δεν επέτρεψε τον εαυτό του στον αέρα να πάρει μακριά τα φύλλα. Ακριβώς τον είπε τον άνθρωπο. Και έτσι έφτιαξε ένα γερό σπιτικό για τον τρόπο. Και όταν μπήκε στη μόνη και το πουλάκι άρχισε να κρυώνει, το δέντρο δεν τρώγεται την παγωνιά. Ονειρεύτηκε μια δυνατή φωλιά που του φέρνει όλοι οι κρυώνουν. Και με αυτόν τον τρόπο, κάτι τρόπο, κατάφερε να λιώσει κάθε λιπάδο από κάτω από τα κλαδιά του. Και έτσι πρόσφερε ζέστη και τον βοήθησε μισό. Και τότε το πουλί δεν έφυγε πια. Ούτε σπουλικάκι και να φάει, και άρχισε να πεινάει, το δέντρο ονειρεύτηκε πως είχε να μεταμορφωθεί σε δέντρο καρποφόρο. Γεμάτο καρπούς και ευτικούς. Και κατάφερε να αρχίσει τη γωνιά της. Και μάλιστα να δώσει τα λουλούδια, να πέσει τα λουλούδια στους καρπούς. Και έτσι είχε φαγητό να τρέψει τον πρώτο. Και όταν το πουλί μελαγχολούσε και νοσταλγούσε του τρόπου, το δέντρο το παρηγορούσε με ιστορίες από μέρη μακρινά και λιώνουσε. Και όταν τη νύχτα το πουλάκι δεν μπορούσε να κοιμηθεί, το δέντρο άρχισε να μαθαίνει τη γλώσσα των ασθενειών, να μαθαίνει τα δικά του αναπολύσματα, για να ανανοήσει τον μικρό. Δεν ήταν λίγες οι φορές που πέρα από τον κάμπο, στον δρόμο που είχε φτιαχτεί για να περνούν οι άνθρωποι, κοντοστέφονταν και κοιτούσαν. Και απέμεναν έκστανδοι. Με ό,τι έβλεπαν. Ένας κάμπος παραδομένος στους ανέμους και εκεί κατά μεσή ένα δέντρο με κλαδιά και φύλλα, ακίνητα και βαρβαρωμένα. Ένας κάμπος κάπτυσπος και εκεί κατά μεσή ένα δέντρο πράσινο. Ένας κάμπος ισχυμένος στη χειμερία του Μάρη και εκεί κατά μεσή ένα δέντρο λουλουδιασμένο και γεμάτο καρπούς, αναδειξιάτικο που χαίρεται. Δεν γίνονταν αυτά τα πράγματα, έλεγαν οι μεγάλοι. Και μπορούσαν δύσκολα το κεφάλι. Κι όμως γίνονταν, έλεγαν τα παιδιά και χαμογελούσαν ευτυχισμένα. Και από τότε τον ύπνο τους έβλεπαν λουλουδιασμένα δέντρα μέσα σε λευκούς χειμωνιάτικους κάμπους. Πέρασε λοιπόν η χειμώνα, και όταν έλειωσαν τα χιόνια και το κόμμα άρχισε να δοκιμάζει το φρέσκο πράσινο ρούχο, το μικρό πουλί ήταν το πρώτο που πέταξε στον ουρανό για να αναγγείλει τον ερχομό της άνοιξης και την αναγέννηση της φύσης. Όταν επέστρεψαν οι σύντροφοί του, δεν μπορούσαν να πιστέψουν πως το έβλεπαν έτσι γερό, δυνατό, μεγάλο και σοφό. Και εκείνο φυσικά του διηγήθηκε όλα όσα είχε κάνει το δέντρο για να το σώσει. Όλο το καλοκαίρι δεν άκουγε τίποτα άλλο στον ουρανό από χαρούμενα κυβίσματα πουλιών που διηγούνταν ξανά και ξανά εκείνη τη θαυμαστή ιστορία. Για ένα δέντρο που έσωσε ένα δικό του. Ένα από τη φυλή των ταξιδευτών του ουρανού. Όσο για το δέντρο και το στερεό του Συρίκου, ξανάρχισαν την αγαπημένη του συνήθεια.
πουλί πετούσε όλο και πιο μακριά. Και όσο πιο μακριά, τόσο πιο όμορφες και θυμίστες οι ιστορίες που είχε να διηγηθεί στο δέντρο. Και εκείνο περίμενε τις συναντήσεις τους με όλη τη μεγαλύτερη ευγνωσία. Γιατί δουλεύουσε μαγεμένο. Γιατί πέρασε και εκείνο το καλοκαίρι, όπως συνήθως παίρνουν τα καλοκαίρια. Όσο πιο όμορφα, τόσο πιο γρήγορα. Και ήρθε και πάλι το φθινόπωρο. Και η στιγμή να αποχαιρετιστούν οι δυο τους, όπου να είναι θα φύγω, είπε το πουλί. Είναι ένα ταξίδι που πρέπει να κάνω, δεν γίνεται αλλιώς. Το ξέρω. Παρ' όλα αυτά λυπάμαι τόσο για να ξέρεις το δέντρο. Αν με αγαπάς, φτιάξε ρίζες γερές, για να είσαι εδώ για πάντα. Δεν σε αναπίσω, δεν γυρίζω. Αν με αγαπάς, άσε με μένα να κοιτάξω μακριά, παρακαλώ στο πλάι. Θα το κάνω. Θα μείνω εδώ γερό και δυνατό να σε προσμένω να γυρίσει. Και όταν γυρίσει, η χαρά μου θα είναι τόσο μεγάλη, όσο ο κόσμος που θα έχει δει. Όσο πιο πολλά θα έχει γνωρίσει, τόσο πιο πολύ εγώ θα χαρώ. Ήταν όμως η σειρά του μικρού πουλιού να παραδεχτεί την αγωνία του. Θέλω να πετάξω, να φύγω μακριά. Είναι μεγάλη λαχτάρα. Αλλά και η στεναχώρια μου είναι τόσο μεγάλη που με κρατάει δεμένο περί. Δεν θέλω να σε χάσω, κλαπτούρισε. Δεν θα με χάσει. Αν με αγαπά, δεν τίποτα θα περάσω. Ταξίδευε στην Οικουμένη, να διαβεί δρόμου καινούριου και να γνωρίσει τόπου διαφορετικού. Όπου και αν πα, εγώ θα είμαι μαζί σου. Μαζί. Με σένα και εγώ θα ταξιδεύω. Αν με αγαπάς, άσε με μένα εδώ να σε καθαρώ. Άντε λοιπόν, άντε μπρος. Χτύπα τα φτερά σου, πέτα ψηλά και μην κοιτάξεις πίσω σου, είπε κατηγορηματικά το δέντρο. Και με το μικρό φιλαράκι του, πέμεξε το καλό. Το πουλάκι χτύπησε τα φτερά του και πέταξε προς τον ουρανό. Καλό ταξίδι και καλή ανάμωση, τρώησε το δέντρο. Βλέποντας το πουλάκι να απομακρύνεται και χωρίς να κοιτάξεις πίσω του, όπως το δέντρο του έχει ζητήσει. Σε λίγο φτερωτός της Κυρίκος, μόλις που ξεχώριζαν άνθρωπος όλα εκείνα τα πουλιά που έφυγε για μέρη μακρινά. Και μετά από λίγο στον ουρανό, πήγαν μόνο σύννεφοι. Το δέντρο φυσικά έμεινε. Το δέντρο έμεινε εκεί και πολλά χρόνια ακόμα. Γερό, δυνατό, γενναίο, τρυφερό, φιλόξενο, γενναιόδωρο. Και όλα τα πουλιά ήξεραν πια πως εκείνο το δέντρο ήταν ένα ζεστό καταφύγιο. Μια φιλόξενη αγκαλιά. Οι ρίζες του δεν είχαν ποτέ τους. Έτσι περνούσε ο καιρός, έτσι ο καιρός περνούσε. Όμορφα. Κάποτε ήρθε και η στιγμή που γερασμένα πια το δέντρο άρχισαν να ξεραίνουν. Και όπως συνήθως συμβαίνει, λίγο πριν το τέλος, άρχισε να θυμάται τη ζωή του. Μια ζωή γεμάτη φτερουγίσματα, ξυπνήματα, συγκροτιά, γέλια, λύπες, χαρές, σοφία και αγάπη. Και φυσικά ταξίδια. Πόσο πολλά ταξίδια στον απέραντο κόσμο. Μια τόσο όμορφη ζωή. Ήταν το πιο ζεστό σπιτικό, η πιο γενναιόδορη οικογένεια. Οι ρίζες που μετράφησαν στη γη. Ήσουν αυτός που με ένωσε πως η αγάπη νικάει και τον πιο δύσκολο χειμώνα. Το πιο αδύστακτο βοριά. Ευχαριστώ την ίδια το πουλί. Ήσουν η πιο μεγάλη ευλογία. Τα φτερά που με βοήθησαν να πετάξω. Ήσουν αυτός που με ένωσε πως η αγάπη μπορεί να σου οδηγήσει σε δρόμους που δεν φαντάζεσαι κάποτε πάνω. Σε ευχαριστώ πρόεδρε το δέντρο. Α, και κάτι ακόμη. Αντίο, φερότερη Κυρίκο. Όχι αντίο. Καλό ταξίδι και καλή αντάμωση, κοιτήμησε το πολύ. Η γλυκιά και θλιμμένη τρίβια του αποχαιρετισμού του ακούστηκε σε όλο τον κάμπο και πέρα από αυτό. Μετά τίποτα άλλο. Νόμιζε το τι. Και αυτό σε μια άλλη συνηθισμένη ιστορία θα ήταν το τέλος. Όχι όμως τη συγκεκριμένη. Η ιστορία αυτή έχει συνέχεια. Γιατί ξαφνικά ο ουρανός γέμισε πουλιά. Αμέσως τα πουλιά έρχονταν ασταμάτητα από τα τέσσερα σημεία του ορίζοντα. Όλος ο κόσμος πάνω από τον κάμπο γέμισε πουλιά. Πουλιά μικρά και μεγάλα. Που ήρεμα και ευλαβικά άρχισαν να προσβιώνονται πάνω στα πλατιά του δέντρου. Και συνεχώς έρχονταν κι άλλα, κι άλλα. Που αργά αργά έπαιρναν θέση το ένα δίπλα στο άλλο πάνω στο δέντρο. Κανείς δεν είχε δει μαζεμένα τόσα πολλά πουλιά πάνω σε ένα δέντρο. Ούτε και να ξαναδεί ποτέ. Και απροσδόκητα, λες και κάποιος αόρατος μαέστρος έδωσε το σύνθημα με την πακέτα του, άρχισε να τραγουδάνε όλα μαζί. Κανείς δεν είχε ακούσει μια παρόμοια κορυφαία. Ούτε είχε να ξαναπροσδοκηθεί. Ήταν το πιο αληθινό, το πιο γλυκόλαδο τραγούδι που θα μπορούσε να τραγουδήσει ποτέ πουλιά. Τραγούδι που στις γλώσσες τις ανθρώπινες θα έχει τα παρακάτω λόγια. Αν μ' αγαπάς, δώσε μου ρίζες να ριζώσω και μια κολλιά για να γυρίσω να φουρνιάζω. Αν μ' αγαπάς, δώσ' μου φτερά για να πετάω, ελεύθερο μακριά σου, τον δρόμο μου να βρω. Για πάντα την καρδιά μου χάσε, για πάντα εγώ θα σ' αναπώ. Και μετά όλα τα πουλιά άψογα συντονισμένα,
χτύπησαν τα φτερά του δυνατά, πιο δυνατά και ακόμη πιο δυνατά. Κι όλα μαζί τα πουλιά, τέλεια συγχρονισμένα, πέταξαν προς την ίδια κατεύθυνση, προς τον ουρανό, παίρνοντας μαζί τους και το δέντρο. Ήταν σαν το δέντρο και την χτύπησε τη φτερά. Ήταν σαν τα πουλιά, τα χίλια πόδια να χωρίζει. Από την στον ουρανό και από τον ουρανό εκεί. Ήταν κάτι τόσο θαυμάσιο και όμορφο. Ένα μικρό θαύμα από αυτά που κάνει μόνο, από αυτά που μόνο η ζωή θέλει να προσφέρει. Αρκεί να έχεις μάτια να το δεις. Εκεί πέρα στον δρόμο που είχε φτιαχτεί για να καθόμοι άνθρωποι, είχαν φωτοσταθεί και κοιτούσαν μαγεμένοι εκεί με το δέντρο που πετούσε στα ουράνια. Εκείνο το δέντρο που είχε φτερά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, έλεγαν οι μεγάλοι και κουνούσαν δίσκους στο κεφάλι. Και όμως γίνονται, έλεγαν τα παιδιά και μου γελούσαν ευτυχισμένα. Και από τότε τα όνειρά τους έβλεπαν δέντρα που πετούσαν. Κοιτούσαν για ώρα πολύ πεθάνουν εκείνοι, μέχρι που πια δεν άντεχαν τα μάτια τους, μέχρι που εκείνον χάθηκε από τα μάτια. Μετά γύρισαν και κοίταξαν τον τάφο. Ήταν ένας κάπως μεγάλος. Πώς εκεί που φτάνει το μάτι σου. Κάπως απέραντος και τίποτα άλλο. Και μετά πέρασαν και έφυγαν. Όπως πάντα κάνουν οι άνθρωποι στους δρόμους. Αυτό έγινε πριν πολλά πολλά χρόνια. Και τώρα πια κανένας δεν μπορεί να έρχεται εκεί στον δρόμο πέρα από το κάμπο για να κοιτάξει. Εκείνος ο κάμπος δεν είναι παρά ένας κάμπος όμως τόσοι και τόσοι. Δεν υπάρχει πια καταμεσή του ένα δέντρο να το κάνει διαφορετικό. Όμως την ιστορία αυτή τη λένε ακόμη σε εκείνα τα μέρη, όταν θέλουν να μιλήσουν για θαύματα, όταν θέλουν να μιλήσουν για αγάπη. Και για να είναι σίγουροι οι άνθρωποι ότι ποτέ δεν θα ξεχάσουν την ιστορία εκείνη, έφτιαξαν μια όμορφη ευχή. Μια ευχή να έρχονται και να καλωσορίζουν στον κόσμο τα ανεργέννητα παιδιά. Βαθιές ρίζες να ριζώνεις, δυνατά φτερά για να πετάνε. Έτσι περνάει ο καιρός και έτσι ο καιρός περνάει. Όμως.